Καλησπέρα σε όλους. Λοιπόν, είμαι η Μαρία Θανασίου, είμαι δημοσιογράφος. Είμαι παντρεμένη εδώ και 18 χρόνια και μητέρα 3 παιδιών και είμαι καλά. Θέλω να σας καλωσορίσω σήμερα σε μία ακόμη συζήτηση στο πλαίσιο των συζητήσεων Society Uncensored που διοργανώνει και φιλοξενεί η στέγη του Ιδρύματος Ωνάση. Το σημερινό μας θέμα είναι Love and Marriage. Ποιος είναι ένας καλός γάμος? Γιατί ο γάμος είναι ένας από τους πιο σταθερούς κοινωνικούς θεσμούς? Γάμος σημαίνει μονογαμία? Πότε η αγάπη, η συντροφικότητα και η συμπόρευση ταυτίστηκαν με το γάμο? Ήταν μήπως όταν ο Χάρη γνώρισε τη Σάλη? Ήταν όταν ο πρίγκιπας φίλησε τη Χιονάτη? Και υπάρχει και έζησαν αυτοί καλά και εμείς καλύτερα? Σήμερα γιατί όλο και περισσότερα ζευγάρια επιλέγουν το σύμφωνο συμβίωσης? Γιατί δεν έχει επιτραπεί ο γάμος των ΛΟΑΤΚΙ ζευγαριών? Να καλωσορίσω λοιπόν τους συνομιλητές. Θα ξεκινήσω από τη Σελάνα Βροντή. Καλησπέρα, Σελάνα. Καλησπέρα. Η Σελάνα είναι δημοσιογράφος. Ναι, είμαι δημοσιογράφος, ντοκουμενταρίστρια, κάνω ντοκιμαντέρ και ψηφιακή καλλιτέχνης στα πρώτα της βήματα. Η Σελάνα είναι διαζευμένη και η μητέρα 2 παιδιών. Ναι, το ξέχασα, αυτό είναι το κυριότερο. Έχω παντρευτεί με πολιτικό γάμο, έχω χωρίσει και έχω 2 παιδιά. Σήμερα 10 και 13, ένα αγόρι και ένα κορίτσι. Δίπλα της είναι η Στέλλα Κάσδαγλη. Καλησπέρα. Καλησπέρα και από μένα. Είμαι η Στέλλα Κάσδαγλη, είμαι συγγραφέας και συνιδρύτρια του οργανισμού Women on Top. Έχω έναν πολιτικό γάμο, ένα διαζύγιο, ένα σύμφωνο συμβίωσης και 2 παιδιά. Η Ειρήνη Παπαδάκη. Είμαι η Ειρήνη Παπαδάκη, είμαι κοινωνική ανθρωπολόγος. Έχω κάνει με το Πανεπιστήμιο του Εδιμβούργου μια μεγάλη έρευνα για το γάμο στην Ελλάδα. Δίπλα μου είναι ο Νίκος Ευσταθίου. Καλησπέρα. Καλησπέρα. Συγγραφέας και δημοσιογράφος. Θα ήθελα να μιλήσω και ως μέλος της ΛΟΑΤΚΙ κοινότητας για το γιατί ο γάμος γίνεται και πεδίο διεκδίκησης δικαιωμάτων και βιωματικά ως παιδί γονιών που πήραν διαζύγιο, καθώς και ως άνθρωπος που είμαι σε ελεύθερη συμβίωση εδώ και 11 πλέον χρόνια και πατέρας ενός σκύλου και μιας γάτας. Εγώ είμαι πατήρ Νικόλαος Δουλιέρης, είμαι εφημέριος στον Άγιο Δημήτριο του Ψηρή, στο κέντρο της Αθήνας, και εγώ είμαι παντρεμένος εδώ και 34 χρόνια. Έχω 3 κόρες μεγάλες, 33, 30 και 27. Και η Άννα Σερμπάτη. Καλησπέρα σε όλους. Ευχαριστώ πολύ για την πρόσκληση σήμερα εδώ. Εγώ είμαι event planner, κάνω διοργάνωση γάμων και εκδηλώσεων για περίπου 20 χρόνια τώρα. Έχω παντρέψει νομίζω αρκετά ζευγάρια και ήμουν παντρεμένη με θρησκευτικό γάμο και έχω και ένα διαζύγιο. Και εγώ έχω ένα σκύλο πάντως. Και εγώ έχω 3 γάτες. Λοιπόν, ο γάμος για μένα είναι μια συναρπαστική ιστορία συμβίωσης, συμπόρευσης, αμοιβαίων συμβιβασμών, κοινής εξέλιξης, φοβερών συγκρούσεων και φυσικά επίπονων αλλά και γλυκών συμφιλιώσεων. Κυρίως είναι μια κοινή σταθερή απόφαση να είμαστε μαζί. Είναι η δέσμευση 2 ανθρώπων να πορευτούν μαζί στη ζωή, στα καλά και στα κακά. Είναι ένας δύσκολος θεσμός να τον κρατήσεις και να τον τηρήσεις όπως πρέπει, ειδικά στη σημερινή κοινωνία. Ζούμε μια κοινωνία fast food αυτή τη στιγμή. Θα τον περιέγραφα σαν ένα όμορφο ταξίδι σε ένα άνοιγμα, προς ένα άλλο κόσμο που δεν τον γνωρίζω και θέλω να τον συναντήσω. Και μια πορεία ζωής. Για μένα θα έλεγα ότι είναι η δημοσιοποίηση της σχέσης, δηλαδή η σχέση περνάει και σε ένα πιο εξωστρεφές, πλαίσιο, και είναι επίσης και τα δικαιώματα και οι υποχρεώσεις που έρχονται μαζί με το θεσμό. Εγώ θα έλεγα ότι είναι πολιτική, ότι είναι και φροντίδα και κακοποίηση, ότι είναι συναισθήματα, ότι είναι αγάπη και ασφυξία, παιδιά, κοινωνική ορατότητα και μια υπόσχεση. Για μένα σήμερα είναι η επισημοποίηση της υπόσχεσης, μιας δέσμευσης σε μακροχρόνια σχέση.
I was living at communism building. I remember one night, I think the second week, and here where I knew actually I really love this person. Like, you know, you get a hint sometimes in your heart. When I proposed, it was on her birthday. So I was working and I was really on my laptop, not understanding what Weil is doing. And then I finished the deadline, so I went to the room and he had filled the whole room with balloons and candles. And he was wearing the Syrian traditional dabke costume. And he gave me a ring and he said, "This is for your birthday." I said, "Thank you so much, you're so sweet." I blew up the candles. And then, like 2 minutes later, he gives me another ring and he's like, "Okay, this is if you want to marry me one day." And the funny thing is that I told him, "Oh my God." Yeah, I said yes, of course. After a few hours, you know, like, as a child, I grew up in a place where my parents were always expecting this to happen. And in our society, this is a very traditional, normal things that to happen. I'm so glad that it didn't happen in an early age. I'm so glad that it happened with Elizabeth. You know how many times people have asked us if we got married because of Weil's paper situation or if I was pregnant, as if there is no way that we are getting married because we are in love. And I'm like, no, like we are in love actually. I think from inside us, we wanted something like an assurance that we're gonna be together, regardless of what's the situation, what is the circumstances. And I think we held on this, safety net. And I'm not ashamed to say that it's a safety net. I'm proud of that. And it goes for both of us, you know, like it's a safety net for, like, emotionally, you know. Θυμάστε σε πόσους γάμους πήγατε φέτος το καλοκαίρι? Πήγα σε 2 γάμους φέτος το καλοκαίρι, αλλά αν σκεφτεί κανείς ότι είμαι 31 τώρα, οπότε είμαι στην ηλικία που φίλοι και γνωστοί παντρεύονταν κατά κόρον, όπως είπες, άλλες δεκαετίες. Ναι, είναι λίγο και πεσμένα τα νούμερα, νομίζω θα το επιβεβαιώσω. Είναι 2 βασικά οι παράγοντες. Υπάρχει το κοινωνικό-οικονομικό, το ότι πολλά ζευγάρια θεωρούν το γάμο ως μια δέσμευση για να κάνουν οικογένεια και λίγο οι κοινωνικο-οικονομικές συνθήκες δυσκολεύουν τους νέους ανθρώπους, το οποίο θα το χαρακτηρίζει αρνητικό. Υπάρχει κάτι το οποίο το θεωρώ θετικό, που είναι ότι η αίσθηση της υποχρέωσης, του γάμου ως υποχρέωση, φαίνεται ότι σιγά σιγά δεν είναι πια τόσο ισχυρή, ότι είναι κάτι που πρέπει να κάνουμε για να φύγει από το checklist. Θεωρώ ότι το σύμφωνο συμβίωσης ήταν πολύ σημαντικό όταν εφαρμόστηκε πραγματικά και το είδανε πάρα πολλά ζευγάρια σαν έναν τρόπο που συζούσαν ήδη για να μπορέσουν, αντί να παντρευτούν, να υπογράψουν ένα σύμφωνο συμβίωσης και να συνεχίσουν τη σχέση έτσι. Οι γάμοι από τη δεκαετία του 80 μέχρι σήμερα έχουν μειωθεί σημαντικά. Σύμφωνα με στοιχεία που αναφέρονται στο πλαίσιο του ερευνητικού προγράμματος «Δημογραφικά προτάγματα στην έρευνα και πρακτική στην Ελλάδα», τη δεκαετία του 80 καταγράφονται περίπου 71.000 γάμοι ανά έτος. Τη δεκαετία του 90, 63.000 γάμοι. Τη δεκαετία του 2000, 59.000 γάμοι. Ενώ από το 2012 έως σήμερα καταγράφονται λιγότεροι από 50.000 γάμοι ανά έτος. Σε σχέση με το 2019, το 2020, τα σύμφωνα συμβίωσης αυξήθηκαν κατά 13,4%, ενώ οι θρησκευτικοί γάμοι μειώθηκαν κατά 48,7%. Σύμφωνα με στοιχεία της Ελστάτ, το 2022 οι γάμοι ανήλθαν σε 43.355. Τα σύμφωνα συμβίωσης ετερόφιλων ζευγαριών σε 13.157. Τα σύμφωνα συμβίωσης μεταξύ ανδρών σε 394 και τα σύμφωνα μεταξύ γυναικών σε 113. Πατήρ Νικόλαε, θα μας βοηθήσετε λίγο να ξεδιαλύνουμε το μυστήριο του γάμου? Νομίζω ότι όταν χρησιμοποιούμε τη λέξη μυστήριο στον χώρο της Εκκλησίας, είναι αυτή η συνάντηση της ανθρώπινης πραγματικότητας, της ανθρώπινης δραστηριότητας με κάτι έξω από αυτήν. Στη συγκεκριμένη περίπτωση με το Θεό. Δηλαδή και στο γάμο, όπως και στις άλλα μυστήρια της Εκκλησίας μας, κανείς προσφέρει τη φυσική του πραγματικότητα. Εδώ στο γάμο τον ερωτά του, την αγάπη του, τις προϋποθέσεις που έχει, την οριμότητά του ή την ανοριμότητά του. Και θέλει αυτό να το αναφέρει, δηλαδή την βασική θεμελιώδη ανθρώπινη ανάγκη, το να συνδεθεί με κάποιον άλλον. Αυτή την ανάγκη θέλει να την αναφέρει και κάτι σε έξω από αυτόν
από το ζευγάρι, δηλαδή από τους δύο, ώστε να μπορέσει να αποκτήσει και ένα άλλο νόημα, έτσι, να εμπνευστεί, να το πω έτσι, από κάτι άλλο. Και γιατί είναι πραγματικά μυστήριο το δύο άνθρωποι ξένοι μεταξύ τους, που δεν γνωρίζονται. Συνδέονται, γνωρίζουν ένας τον άλλον και ενώνονται συναισθηματικά, ψυχικά, σωματικά. Θα έπρεπε να αφορά τους ανθρώπους που πιστεύουν. Δυστυχώς τα προηγούμενα χρόνια, με την υποχρεωτική καθιέρωση μόνο του θρησκευτικού γάμου, αυτό κατήντησε μια παροδία πολλές φορές, να παντρεύουμε ανθρώπους οι οποίοι δεν έχουν θρησκευτική πίστη. Οπότε ο πολιτικός γάμος ή ακόμη το σύμφωνο συμβίωσης, όπως είπες, Άννα, νομίζω ότι ήταν μια πολύ θετική ενέργεια η οποία βοήθησε και εγώ θα έλεγα θα πρέπει να ξεκαθαρίσει αυτό το πράγμα. Στην Εκκλησία δεν θα πρέπει να παντρεύονται οι άνθρωποι για λόγους φολκλόρ, επειδή φοράνε τον ηθικό, επειδή ανεβαίνουν τα σκαλιά. Να παντρεύονται αν πραγματικά αυτό έχει να τους πει κάτι. Οι λόγοι που παντρεύονται οι άνθρωποι είναι πολύ διαφορετικοί ανάλογα με τις κοινωνίες, τον ιστορικό χρόνο που συζητάμε. Δηλαδή, κάποια από τα σενάρια γάμου που ζούμε σήμερα ήταν αδιανόητα πριν κάποια χρόνια. Το τι συναισθήματα αναπτύσσουμε στις σχέσεις μας, σε όλες τις σχέσεις, όχι μόνο στο γάμο, έχει να κάνει με το που μεγαλώνουμε, δηλαδή με το κοινωνικό και ιστορικό πλαίσιο. Το τι βιώνουμε σαν συναίσθημα, σαν αγάπη. Επίσης, θα ήθελα να πω ότι, για παράδειγμα, έχουμε τους γάμους από convenient, από... Συμφέρον. Ναι, αλλά δεν είναι καλή λέξη στα ελληνικά. Που σημαίνει ότι μπορεί να αποφασίσουμε να παντρευτούμε για λόγους πολιτικούς, για λόγους βίζας και δικαιωμάτων, για να βοηθήσουμε έναν συνάνθρωπο. Έχουμε τους γάμους που γινόντουσαν οι νύφες με το ταχυδρομείο στην Αμερική, που κάποιοι εύποροι άνδρες διάλεγαν τη γυναίκα των ονείρων τους. Έχουμε φυσικά και το γάμο από έρωτα, αυτό που λέμε εμείς εδώ στις πιο δυτικές κοινωνίες, που όμως ακόμη και εδώ δεν ήταν καθόλου συνηθισμένο παλαιότερα. Δηλαδή δεν υπήρχε αυτή η διευρυμένη έννοια της ρομαντικής αγάπης, ότι εγώ σε είδα στη βρύση του χωριού, σε αγάπησα, ερωτευτήκαμε και το χτίζουμε σιγά σιγά και πάμε να παντρευτούμε. Ο γάμος ήταν ένα καθαρά κοινωνικό θέμα για την αρχαιότητα. Δεν ήταν συνηθισμένο με τον έρωτα καθόλου, είτε ήταν άντρας είτε γυναίκα, για να μπορέσει να αναπαραχθεί η πόλη σε μια κοινωνία πολύ πιο μικρή, όπου η ύπαρξη είτε εργατικών χεριών, είτε πολεμιστών, είτε αγροτών, τεχνητών και γυναικών που θα γεννήσουν τον νέο πληθυσμό, ήταν ζωτικής ανάγκης για την επιβίωση της πόλης. Ο γάμος στην αρχαιότητα ήταν υποχρέωση για αναπαραγωγή, αλλά ήταν και για νομικά, οικονομικά, για να μπορέσει να συνεχιστεί η περιουσία και να μείνει στην φατρία, στην οικογένεια. Στη Σπάρτη, βέβαια, η λογική ήταν περισσότερο στο να δημιουργήσουμε καινούριους στρατιώτες. Προφανώς και υπήρχαν περιπτώσεις όμως που οδηγούσε σε έρωτα αυτό. Ήταν συμπτωματικό. Συνέβαινε. Επειδή ακριβώς ο ερωτισμός, ο έρωτας και η σεξουαλικότητα ήταν διαχωρισμένα από το γάμο στα μυαλά των ανθρώπων εκείνη την εποχή, στην αρχαία Αθήνα, την κλασική περίοδο τουλάχιστον, ήταν πολύ σύνηθες για άντρες να έχουν και εξωσυζυγικές σχέσεις, εφόσον δεν ήταν στα πλαίσια του να διπλοπαντρευτώ. Η διγαμία δεν ήταν αποδεκτή, αλλά το να έχεις ερωτικές επαφές με άλλα άτομα, άντρες ή γυναίκες, εκτός γάμου, ήταν κάτι που ήταν κοινωνικά πολύ αποδεκτό για τους άντρες της αθηναϊκής κοινωνίας, όχι για τις γυναίκες. Το ανάποδο όμως συνέβαινε στη Σπάρτη, όπου είχαμε και πολυγαμία από τη μεριά των ανδρών, αλλά και πολυανδρία από τη μεριά των γυναικών. Όπου θα μπορούσε μια γυναίκα να έχει και 2 και 3 άντρες, ενδεχομένως και νόμιμους. Ο σκοπός εκεί πέρα ήταν να μπορέσει να παράξει τους καλύτερους δυνατούς απογόνους. Είναι πολύ περίεργη η κοινωνία της Σπάρτης σε αυτό το τομέα, όπου επειδή ούτως ή άλλως δεν ζούσαν μαζί, είναι εντυπωσιακό, μέχρι τα 30. Οι άντρες της Σπαρτιάτες έπρεπε να είναι παντρεμένοι, αλλά δεν μπορούσαν να ζήσουν με τις γυναίκες τους. Πολλές φορές περνούσαν χρόνια χωρίς να δουν τα παιδιά τους. Οι γυναίκες ζούσαν στο δικό τους κόσμο μόνες τους, γι' αυτό και έχουμε και ενδείξεις ότι υπήρχε και πιο ανεπτυγμένη γυναικεία ομοφιλοφιλική δραστηριότητα σε κοινωνίες όπως η Σπάρτη. Κοινωνικά πάλι όμως θεωρούνταν αρκετά μεμπτό να μην είσαι παντρεμένος σε όλο τον αρχαίο κόσμο. Τι βλέπεις στα ζευγάρια που... Σίγουρα για να κάνουν οικογένεια. Θεωρώ ότι είναι από τα βασικότερα, τους βασικότερους λόγους που παντρεύονται. Συναισθηματική ασφάλεια. Νομίζω ας μην κρυβόμαστε και για οικονομική. Εξασφάλιση. Αναγνώριση κοινωνική πολλές φορές. Ένας καλός γάμος μπορεί να τους δώσει κάποιο κοινωνικό στάτους.
Δημοσίευση του SSM Population Health το 2020 σχετικά με τα ωφέλη του γάμου αναφέρει πως οι παντρεμένοι ζουν κατά μέσο όρο 2 χρόνια περισσότερο από τους ανήπαντρους. Έρευνα της American Economic Journal που διεξήχθη το 2021 έδειξε πως οι παντρεμένοι κερδίζουν από 4,5% έως 32,6% περισσότερα από τους ανήπαντρους συναδέλφους τους. Σύμφωνα με δεδομένα του General Social Survey σε σχεδόν 5 δεκαετίες ερευνών, το 36% των ανθρώπων που έχουν υπάρξει ή είναι παντρεμένοι, συμπεριλαμβανομένων ατόμων χωρισμένων σε διάσταση και χείρων, δήλωσαν πολύ ευτυχισμένοι, ενώ το 11% δήλωσαν ότι δεν είναι πολύ ευτυχισμένοι. Αντίστοιχα, το 22% των ανθρώπων που δεν έχουν παντρευτεί ποτέ δήλωσαν πολύ ευτυχισμένοι, ενώ το 15% δήλωσαν ότι δεν είναι πολύ ευτυχισμένοι. Στην ερώτηση αν είμαι παντρεμένη ή τι είμαι, τέλος πάντων, έχω διαφορετικές απαντήσεις, ανάλογα με το ποιος ρωτάει, γιατί ρωτάει και πού βρίσκομαι. Η επίσημη, ας πούμε, απάντηση σε φόρουμες που συμπληρώνουμε στο δημόσιο είναι άγαμη. Άγαμη, το λένε και απλώς το σημειώνεις. Τώρα, σε παρέα, πραγματικά, ή θα πω ότι είμαι ανήπαντρη, δεν θα πω άγαμη, εν πάση περιπτώσει. Αυτή είναι η λέξη. Ανήπαντρη θα πω. Αν πάει παρακάτω, θα πω ότι ναι, συζώ με τον σύντροφό μου, ας πούμε. Σε γενικές γραμμές, δεν θεωρώ ότι έχω την ανάγκη να δίνω λογαριασμό σε κανέναν για το τι κάνω. Έχουμε και οι δύο την ίδια άποψη για το γάμο. Δεν νιώθουμε καθόλου την ανάγκη να παντρευτούμε. Κανένας δεν ένιωθε ότι είναι ανάγκη να παντρευτούμε για να είμαστε μαζί. Κοίταξε, ο μόνος λόγος για να παντρευτεί κανείς σήμερα, με την έννοια της ανάγκης, του χρειάζομαι, όχι του θέλω, είναι πρακτικοί λόγοι τύπου φορολογική, οικονομική κτλ. Ο πιο σημαντικός, αν με ρωτάς, που μας έχει προβληματίσει, αλλά εκεί νομίζω ότι και το οποιοδήποτε σύμφωνο μπορεί να το καλύψει, είναι στα ιατρικά θέματα, με την έννοια ότι ακόμα, τουλάχιστον στην Ελλάδα, επισήμως πληροφορία από γιατρό, αν δεν είσαι σύζυγος, δεν μπορείς να πάρεις. Το να πάρεις σημαντικές αποφάσεις για την υγεία του ανθρώπου με τον οποίο έχεις επιλέξει να ζεις και είναι ο σύντροφός σου, είτε είναι για 10 χρόνια, είτε είναι για 20, είτε για 50, δεν έχει καμία σημασία, και να μην μπορείς επειδή δεν υπάρχει το τυπικό χαρτί του, πώς το λένε, του πράξη του γάμου. Δεν ξέρω τι γίνεται και αλλάζουν οι ισορροπίες, σίγουρα αλλάζουν. Νομίζω ότι αν δύο άνθρωποι μπορούν πραγματικά να δεχθούν τα όρια της ελευθερίας, αυτό που λέω ότι η ελευθερία σου τελειώνει εκεί που αρχίζουν τα δικαιώματα του άλλου, αλλά αυτό να μην είναι καταπιεστικό για καμία από τις δύο πλευρές, δεν είναι ο γάμος που θα το χαλάσει αυτό. Η συμβίωση σκοτώνει τον έρωτα, αν κάτι σκοτώνει τον έρωτα, όχι ο γάμος. Η καθημερινότητα μπορεί να σκοτώσει τον έρωτα και η επανάληψη. Ο γάμος από μόνος του ως θεσμός δεν νομίζω ότι μπορεί να σκοτώσει τον έρωτα. Νομίζω ότι είναι μύθος ότι ο γάμος σκοτώνει το σεξ. Νομίζω ότι το σεξ είναι συνάρτηση επικοινωνίας και ανοιχτότητας και το αν πεθάνει το σεξ δεν είναι αποτέλεσμα του γάμου, είναι αποτέλεσμα ενός μπλοκαρίσματος στην επικοινωνία ευρύτερα. Είναι ένα σύμπτωμα μιας δυσλειτουργικής σχέσης. Δύο άνθρωποι έρχονται μαζί συχνά είναι για να μην αισθάνονται μόνοι τους, νομίζω. Και ένα από τα βασικά προβλήματα του σύγχρονου ανθρώπου είναι το θέμα της μοναξιάς. Αλλά εγώ έχω να πω από βιωματική και μπορεί πολλοί άνθρωποι να συμφωνήσουν μαζί μου, αλλά αυτό που ένιωσα και ένας από τους λόγους που προχωρήσαμε τέλος πάντων στο διαζύγιο ήταν ότι ένιωθα τρομερή μοναξιά στο γάμο. Και είναι ό,τι χειρότερο, γιατί νομίζω ότι είσαι με κάποιον και τελικά είσαι πιο μόνη δεν γίνεται από ποτέ. Και είναι φρικτό το συναίσθημα αυτό. Σύμφωνα με στοιχεία της Eurostat από το 1964 μέχρι το 2020, οι γάμοι στην Ευρωπαϊκή Ένωση μειώθηκαν από 8 σε 3,2 ανά 1.000 άτομα, ενώ τα διαζύγια διπλασιάστηκαν από 0,8 σε 1,6 ανά 1.000 άτομα. Σύμφωνα με στοιχεία της Ελστάτ, το 2021 τα διαζύγια ανήλθαν σε 13.921, ενώ το 2022 σε 14.477,
παρουσιάζοντας αύξηση 4%. Τα περισσότερα διαζύγια που εκδόθηκαν το 2022 αφορούν ηλικίες 40 έως 49 ετών και 65,6% των διαζυγίων αφορούν γάμους που διήρκεσαν 10 και πλέον έτη. 191 άτομα από τα οποία πήραν διαζύγιο το 2022 ήταν άνω των 75 ετών. Αναφορικά με τον τύπο διαζυγίου, 8 στα 10 διαζύγια που εκδόθηκαν την τελευταία πενταετία είναι συνενετικά. Τα στοιχεία δείχνουν φυσικά αύξηση των διαζυγίων. Γιατί χωρίζουν οι άνθρωποι? Θυμάμαι ότι στη δεκαετία των 90s και λίγο στις αρχές των 2000s, όταν περνούσε και η δική μου οικογένεια το διαζύγιο και υπό συνομιλίες με πολλούς συνομήλικους μαθητές τότε, περνούσαν πολλές οικογένειες έτσι, στην διάλυση, ας πούμε, τις σχέσεις. Και υπήρχε σε όλες αυτή η κοινή αναφορά ότι τα παιδιά γνωρίζανε ότι, ας πούμε, η οικογένεια ίσως καταραίει, αλλά οι γονείς δεν θέλανε να εξωτερικευτεί, να μην το μάθει ο κόσμος. Και νομίζω ότι το στίγμα αυτό υποχώρησε σχετικά πρόσφατα. Δεν θα έλεγα τα τελευταία 2-3 χρόνια, αλλά την τελευταία δεκαετία νομίζω έφυγε. Πολύ πρόσφατα θα σας πω μια εμπειρία. Ήμουν στο Σύλλογο Γονέων και Κηδεμόνων και επειδή διαφωνούσα για ένα θέμα, γύρισε και μου είπε, μια άλλη μητέρα μου είπε, ξέρω ποιο είναι το πρόβλημά σου, είσαι single mother και γι' αυτό εκφράζεις την αντίθεσή σου. Και έμεινε κάγκελο, συγγνώμη, εννοεί, να μιλάμε και πιο καλά. Νομίζω έχει υποχωρήσει, σίγουρα δεν έχει διαλυθεί το στίγμα και θα συμφωνήσω ότι οι γυναίκες το αντιμετωπίζουν και το αντιμετώπιζαν και τότε πολύ περισσότερο. Λες και η αποτυχία αντανακλάται περισσότερο, ας πούμε, στις γυναίκες. Και όντως υπάρχει μια ενοχοποίηση της δέσμευσης και μια θηλυκοποίηση της δέσμευσης. Εγώ έχω βρεθεί και σε συνθήκη με ειδικό ψυχικής υγείας να μοιράζομαι ότι εμείς δεν θέλουμε να παντρευτούμε και να αμφισβητείτε το κατά πόσον εγώ είμαι OK με αυτό. Έλα τώρα, δεν σε πειράζει. Εγώ όμως, όχι ο σύντροφός μου, ως γυναίκα. Ναι, γιατί έχουμε μεγαλώσει σε μια κοινωνία που φαντάζομαι όλοι το έχετε ακούσει, ότι η γυναίκα κρατάει το γάμο. Οπότε η γυναίκα παίρνει και το βάρος του διαζυγίου. Εγώ γεννήθηκα στα Αγρίνιο, μεγάλωσα στο Αγρίνιο, παντρεύτηκα στα Αγρίνιο, ο Αγρινιώτης. Δεν πήγε καλά η σχέση μας, το διαλύσαμε. Γνώρισα τον Δημήτρη μέσω στο τηλέφωνο, γιατί δεν ήθελα πάλι με προξενιό. Ο Δημήτρης ήτανε καλό παιδί. Ήτανε τρυφερός, με βοήθαγε στις δουλειές, όταν άρρωστηνα. Ήτανε στο πλάι μου, αγαπούσε τα παιδιά του, σ' αγαπάει. Και αυτός τράβωσε πάλι. Εντάξει, δεν πειράζει όμως, να είναι καλά. Υπήρχε και ζήλιες. Του μίλαγα, του έλεγα, βγάλ' το από το μυαλό σου. Με βλέπεις εδώ όλη μέρα μέσα στο σπίτι μαζί σου. Μερικές φορές έλεγε εντάξει, μου ζήταγε συγγνώμη, καμία φορά. Μετά στράβωσε η κατάσταση. Δεν πήγαινε άλλο. Και είμαι με τα παιδιά μου. Με τα αγοράκια μου. Εγώ πάλι δεν αγαπούσα κανέναν. Αλήθεια σας λέω. Δεν είχα αγαπήσει ποτέ μου. Στον άντρα μου είχα δώσει μία κουνιάδα της αδερφής μου. Αγαπηθήκανε αυτοί οι δύο. Πάρθήκανε, κλεφτήκανε. Μετά την πήρανε από τον άντρα μου, αυτή την κοπέλα. Ο Γιάννης ερχότανε σε εμάς, αλλά με το Γιάννη είμαι δεύτερα ξαδερφιά. Πιανόμαστανε χέρι-χέρι, στορκίζομαι στο Χριστό και στο Θεό. Δεν μου είχε κάνει ούτε έτσι. Με άφηνε στο σπίτι, καληνύχτα Γιάννη, καληνύχτα Αγγελική. Μπορεί να αγαπιόμαστανε και να μην το είχαμε καταλάβει. Τα μουγγά έτσι, στα μουγγά αλήθεια. Ξαναπάμε να δούμε τους δικούς μας. Αγγελική λέει, ξέρεις κάτι, θέλω να σου πω κάτι. Λέω, πες μου Γιάννη, τι είναι. Δεν πήγε το μυαλό μου. Εγώ λέει, κάναμε πολύ παρέα και σε έχω αγαπήσει. Είσαι πανέμορφη.
Σε παρακαλώ, θέλω να σε παντρευτώ, μου λέει. Μαμά, λέω, αγαπηθήκαμε. Δεν μπορούσαμε να κάνουμε αλλιώς. Τον αγάπησα τον Γιάννη και θέλω να τον πάρω. Γίναμε ανδρόγενο. Κάναμε τα παιδάκια μας. 4. 3 κορίτσια και 1 αγόρι. Έχω 13 εγγόνια και 6 δυσέγγωνα. Με τον πρώτο δεν είχα καλή ζωή. Ούτε μία μέρα δεν είχα περάσει όμορφα μαζί του. Ήταν παιδί της νύχτας. Έφευγε, δεν θυμόταν να έρθει σπίτι. Δεν ρώταγε τι κάνεις, πώς είσαι μέλπο. Έφαγες μέλπο, είσαι καλά. Αλλά όταν το πήρα χαμπάρι, δηλαδή ξύπνησα, για μένα ήταν αργά. Χαράμισα τη ζωή μου για το καν τίποτα, που δεν άξιζε. 13 χρόνια ήμουνα μαζί του. Μετά πήρα στροφές και λέω, Μέλπο, τι κάνεις. Πεθαίνεις. Όντως, ένιωθα ότι πέθαινα. Ήμουνα τόσο απελπισμένη, τόσο αποφασισμένη και είπα, Μέλπο, πάρε τα πόδια σου και φύγε. Μου έλεγαν οι γονείς, ερχόντουσαν δηλαδή οι οικογένειες να με ζητήσουν με προξενιό μετά από τη χώριση. Δεν ήθελα γιατί φοβόμουν να παντρευτώ. Νόμιζα ότι θα ξανατραβήξω πάλι τα ίδια. Ο άντρας μου. Πέρασα και καλά μαζί του και πολύ άσχημα. Έκανε φασαρίες. Μέθαγε. Ερχόταν, έβαζε τη μουσική τέρμα στο σπίτι. Έφευγα. Πήγαινα στα αδέρφια μου. Πήγαινα στη μαμά μου. Ερχότανε, με έβρεσκε. Πολλές όταν έχουν παιδιά και κακοποιούνται, δεν τολμάνε να φύγουν. Σκέφτονται τα παιδιά. Αμέ. Γι' αυτό δεν το κάνουν. Εγώ το έχω κάνει επειδή δεν είχα παιδιά. Άμα είχα, δεν ξέρω αν θα ήμουνα εδώ. Ο Θεός, μεγάλη χάρη του, κάτι ξέρει. Άμα είχα παιδιά, δεν ξέρω αν θα ήμουνα και στη ζωή. Όταν χώρισα, μου έκανε εντύπωση πόσες φίλες μου ήρθαν και μου είπαν ότι αν είχα τη δυνατότητα, την οικονομική, μπορεί και εγώ να το έκανα. Και βλέποντας και 2 διαφορετικά οικονομικά περιβάλλοντα, σε 2 διαφορετικές περιοχές που έχω ζήσει τα τελευταία χρόνια, μπορώ να δω τη διαφορά ανάμεσα στο ποσοστό ζευγαριών που είχαν χωρίσει ή δεν είχαν χωρίσει, ανάλογα με το ποσοστό στο οποίο εργάζονται οι μητέρες. Οπότε είναι και αυτός ένας παράγοντας επιλογής, το αν μπορώ να συντηρήσω τον εαυτό μου και τα παιδιά μου μετά από ένα διαζύγιο. Όλο χτίζεται από τότε που γεννηθήκαμε ότι θα παντρευτούμε, θα κάνουμε παιδιά. Για να αποδομήσουμε αυτό το πράγμα θέλει πολλή δουλειά, κόπο, εργαλεία, για να μπαίνουμε συνειδητά σε αυτό. Οπότε είναι τόσο μεγάλη προσδοκία, τόσο μεγάλη φαντασίωση για το τι θα ζήσουμε, τι θα κάνουμε. Εγώ που ζω τις κοπέλες, τις νύφες που έρχονται σε μένα, πρέπει οι πληροφορίες που μου δίνουν για να καταλάβω πώς θέλουν το γάμο τους είναι απίστευτες. Δηλαδή, το δεν νηφικό είναι φοβερό η έρευνα και το πόσο μεγάλη βαρύτητα έχει το νηφικό. Κοίτα, ο γάμος μου ήταν πραγματικά όπως τον είχα φανταστεί, γιατί ήταν διαφορετικός. Δεν είχε δηλαδή τραπέζια, ρωτώντες, ήταν έτσι λίγο πιο cool, πιο χαλαρός. Έγινε στη Σαντορίνη, που είναι το νησί μου, το αγαπώ πάρα πολύ και ταξίδεψαν οι φίλοι μας κάνανε έτσι ένα μεγάλο δώρο που ήρθαν μέχρι εκεί και διασκεδάσαμε μέχρι το πρωί. Δηλαδή δεν υπήρχε καθόλου τυπικότητα σε όλο αυτό, το οποίο ήταν κάτι που ήθελα να αποφύγω. Όλοι γύρω μου λέγανε αποκλείεται, δεν θα το καταφέρεις έτσι, πρέπει να γίνει, μα πρέπει να γίνει έτσι. Αυτό που με επηρέασε την ιδιότητά μου ως YouTuber και το γάμο μου είναι ότι έχει δημιουργηθεί ένα community με το οποίο μεγαλώνουμε παράλληλα, ταυτόχρονα και εξελισσόμαστε παράλληλα και ταυτόχρονα. Μοιράζεται ο κόσμος ιστορίες μαζί μου, εγώ μοιράζομαι σχεδόν ολόκληρη τη ζωή μου
στα όσα χρόνια ασχολούμαι με αυτό. Οπότε θέλησα πάρα πολύ να το μοιραστώ με τις διαδικτυακές μου φίλες. Το από πού θα πάρω νηφικό, ξέρεις, σαν έρευνα αγοράς, όπως το κάναμε στο περιοδικό. Κάποιες ιδέες για το ίσως τι θα ήθελα να κάνω στο μακιγιάζ μου και στα μαλλιά μου, παρότι δεν έκανα καν πρόβα. Π.χ. τα προσκλητήρια, επειδή τα έφτιαξα εγώ, είχα πάρει stamp, είχα ασχοληθεί τέλος πάντων. Τις μπομπονιέρες που τις πήρα από το χαμόγελο του παιδιού, κατάλαβα ότι αρέσει πάρα πολύ στα κορίτσια να βλέπουν γάμους. Το βλέπω και από τις φίλες μου όταν το συζητάνε μεταξύ τους για το, ξέρεις, τον ένα γάμο, τον άλλο γάμο. Σίγουρα με το δικό μου γάμο κατάλαβα ότι και χάρηκαν με αυτό, αλλά και ήθελαν να μάθουν περισσότερες λεπτομέρειες. Εμείς το κάναμε για να κάνουμε ένα ωραίο πάρτι, για να διασκεδάσουμε, γιατί ήθελα να έχουμε ένα χαρτί για το ότι είμαστε μαζί και προχωράμε μαζί, αλλά κυρίως για το πάρτι. Οι προετοιμασίες του γάμου δεν είναι καθόλου ρομαντικές. Ρομαντικό είναι ότι είμαι με αυτόν τον άνθρωπο και αυτόν επιλέγω και αυτός με επιλέγει κάθε μέρα, ασχέτως αν βάλαμε δαχτυλίδι ή δεν βάλαμε. Θεωρώ όμως ότι σε κάθε γυναίκα στο μυαλό υπάρχει ένα, hint ρομαντισμού, ακόμη και στην πιο alternative εκδοχή που μπορεί να υπάρξει. Σύμφωνα με τον Δήμο Θήρας, κάθε χρόνο στη Σαντορίνη τελούνται περίπου 1.000 γάμοι. 90% από αυτούς αφορούν επισκέπτες από το εξωτερικό. Σύμφωνα με την ιδρύτρια της Amal Events, Ταμάρα Τζουμαϊλή, το μέσο κόστος ενός γάμου στην Ελλάδα αγγίζει τις 50.000 ευρώ. Σύμφωνα με την General Wedding Industry Statistics, το 2022 η παγκόσμια αγορά νηφικών ανήλθε στα 43,5 δισεκατομμύρια δολάρια, ενώ τα έσοδα από τη βιομηχανία του γάμου ανήλθαν παγκοσμίως στα 57,9 δισεκατομμύρια δολάρια. Μέχρι το 2031, η παγκόσμια βιομηχανία γάμου αναμένεται να αυξηθεί στα 291 δισεκατομμύρια δολάρια. Ένα πολύ ωραίο παράδειγμα που το έχω και εγώ διαβάσει δηλαδή έτσι και το χρησιμοποιώ γιατί μου άρεσε πολύ, ότι για να μπορέσει να γίνει ένας γάμος χρειάζονται 3 πράγματα, έτσι, χοντρικά τώρα, έτσι, σχηματικά να το πούμε. Είναι ο έρωτας, η οικειότητα και η δέσμευση. Αυτά τα 3 μπορούμε να τα παρομοιάσουμε όταν θες να ανάψει κανείς φωτιά, για παράδειγμα, να ζεσταθεί. Δεν θα πάρει λιανόκλαδα, δεν θα πέτει ο κούτσουρο να τα βάλει μαζί και να βάλει από κάτω το σπίρτο για να ανάψει και να περιμένει να ανάψουν. Χρειάζονται τα λιανόκλαδα, αυτό το έρωτα, το ερωτικό στοιχείο, δηλαδή που θα ανάψει την επιθυμία στους ανθρώπους να βρεθούν μαζί. Στη συνέχεια όμως, έχετε δει, ανάβουμε τζάκι, ανάβουμε μια φωτιά, φουντώνει για λίγο και πάμε δίπλα να κάνουμε κάποια άλλη δουλειά και γυρίζουμε και δεν υπάρχει τίποτα. Γιατί ξεχάσαμε να την τροφοδοτήσουμε με πιο χοντρά ξύλα, που είναι αυτή η οικειότητα, το να μπορώ να συζητώ με τον άλλον, να επικοινωνώ τα συναισθήματά μου, τη ζωή μου ολόκληρη. Και φυσικά πάντα όταν ανάβουμε μια φωτιά, πρέπει κάπως να την προστατεύσουμε. Αν την αφήσουμε στο ύπαιθρο, θα έρθει η βροχή, θα έρθει το χιόνι. Αυτό είναι το σύμβολο του γάμου, αυτό, η δέσμευση που είπε ο Νίκος πριν από λίγο. Με οποιοδήποτε τρόπο, σύμφωνα συμβίωσης, πολιτικός γάμος, θρησκευτικός γάμος, ανάλογα με τις πεποιθήσεις και τις αντιλήψεις του καθενός. Όταν ήμουν πολύ μικρός, νόμιζα ότι αυτός ο θεσμός μέχρι να ενηλικιωθώ θα έχει καταργηθεί τελείως. Αλλά δεν έχει καταργηθεί. Και οι άνθρωποι παντρεύονται στην εποχή μας γιατί επιθυμούν πραγματικά να ζήσουν με έναν τρόπο ανοιχτό, δημόσιο, χωρίς να κρύβονται και προκειμένου όλοι να γνωρίζουν τον δεσμό της συγγένειας. Αυτό είναι το κρίσιμο κάθε φορά. Ότι η οικογένειά μου είναι αυτή, εγώ είμαι αυτός και ο σύντροφός μου ή η σύντροφός μου είναι το συγκεκριμένο πρόσωπο. Έχει να κάνει με τη διαφάνεια των συναισθημάτων και με την αντίληψη ότι δεν πρέπει να κρυβόμαστε, αλλά ακόμα και ένα μέρος ιδιωτικής ζωής, για λόγους καθαρότητας και ευθύτητας, πρέπει να είναι δημόσιο. Ειδικά σε μια οικογένεια που υπάρχουν και παιδιά αργότερα, τα αιτήματα για νομική κατοχύρωση ακόμη και των ζευγαριών της ΛΟΑΤΚΙ κοινότητας και αυτά, από πού απορρέουν? Μπορούν να είναι μαζί, θα έλεγε κανείς. Γιατί θέλουν κατοχύρωση νομική? Δεν μπορεί να αφήσουμε μια σχέση στο ύπαιθρο, έτσι, ελεύθερα. Χρειάζεται μια δέσμευση όπου θα μπορεί να βοηθήσει και κοινωνικά και. Νομίζω και λόγω γενιάς και λόγω του ότι είμαι μέλος της ΛΟΑΤΚΙ κοινότητας, για πολλά χρόνια κάπως
Είχα μία αντίσταση στο θεσμό του γάμου, ακριβώς επειδή δεν είναι συμπεριληπτικός προς τα μένα. Μία από τις εμπειρίες που άλλαξε τη στάση μου απέναντι σε αυτό ήταν το βιβλίο του κ. Σωτηρόπουλου για την ελεύθερη συμβίωση. Γιατί διαβάζοντάς το, είδα πως πολλά δικαιώματα μου στερούνται στην πραγματικότητα. Γιατί το κράτος νομοθετεί ουσιαστικά και βάζει τη σφραγίδα του, δεν αναγνωρίζει αυτή τη σχέση. Και μπορεί καλή ώρα να πάθω κάτι πολύ σύντομα, έτσι, που κανένας μας δεν το εύχεται, αλλά να μείνει ο σύντροφός μου κρεμασμένος, να μην μπορεί να έχει δικαίωμα διαμονή στο σπίτι που μένουμε τα τελευταία 4 χρόνια μαζί. Γι' αυτό νομίζω ότι είναι πολύ σημαντικό να βλέπουμε και το δικαίωμα στο γάμο ως βασικό κομμάτι της ισότητας των πολιτών, γιατί το δικαίωμα ή μάλλον η ανάγκη είναι πανανθρώπινη. Και θέλω να πω, επειδή έχει μπει πια για τα καλά η συζήτηση για το δικαίωμα του γάμου στα ΛΟΑΤΚΙ ζευγάρια, ότι αφορά πολύ και τα παιδιά. Τα παιδιά των ΛΟΑΤΚΙ ζευγαριών υπάρχουν, δεν θα δημιουργηθούν ξαφνικά επειδή θα επιτρέψουμε το γάμο. Οπότε, χωρίς τον γάμο, τα παιδιά είναι που είναι απροστάτευτα. Ένα ζευγάρι, είτε ετερόφιλο είτε ομόφιλο, που έχει συνάψει ένα σύμφωνο συμβίωσης, δεν μπορεί να υιοθετήσει ή να τεκνοθετήσει, όπως το λέμε πιο ουδέτερα, ένα παιδί. Δεν έχει το δικαίωμα αυτό. Επίσης, δεν έχει δικαίωμα να αποκτήσει παιδί με τις μεθόδους της ιατρικώς υποβοηθούμενης αναπαραγωγής. Πρέπει να είναι είτε έγγαμο, που δεν περιλαμβάνει τα ομόφυλα ζευγάρια και τα ΛΟΑΤΚΙ ζευγάρια, είτε πρέπει να είναι μια μεμονωμένη γυναίκα η οποία να μην βρίσκεται σε σύμφωνο συμβίωσης. Αν βρίσκεται σε σύμφωνο συμβίωσης είτε με άλλη γυναίκα είτε με το σύντροφό της, δεν αναγνωρίζεται η δεύτερη πλευρά του συμφώνου ως γονέας του παιδιού που θα αποκτηθεί με ιατρικώς υποβοηθούμενη αναπαραγωγή. Εδώ έχουμε λοιπόν μια διάκριση, μια διαφορετική μεταχείριση. Η ελληνική κοινωνία περιλαμβάνει όλα τα άτομα. Δεν θα μιλήσουμε με όρους πλειοψηφίας και μειοψηφίας, θα μιλήσουμε για όλα τα άτομα. Η ελληνική κοινωνία περιλαμβάνει και τα ομόφυλα ζευγάρια και τα ΛΟΑΤΚΙ ζευγάρια και τις οικογένειες ουράνιο τόξου, που είναι οικογένειες με ΛΟΑΤΚΙ γονείς, και τις οικογένειες ετερόφιλων γονέων που τα παιδιά τους είναι ΛΟΑΤΚΙ. Επομένως, η ελληνική κοινωνία ήδη περιλαμβάνει αυτές τις πραγματικότητες, οι οποίες περιμένουν να ρυθμιστούν, γιατί όσο παραμένουν αρρύθμιστες, τόσο ενισχύεται η διάκριση, η προκατάληψη και το μίσος απέναντι κυρίως στα παιδιά αυτά. Επομένως, δεν επιτρέπεται πια να τους αντιμετωπίζουμε όλους αυτούς τους ανθρώπους ως πολίτες β' κατηγορίας. Είναι σίγουρο ότι μια τέτοια αντιμετώπιση πολύ σύντομα θα αποδειχτεί ότι είναι μια διάκριση που βάζει τη χώρα πια σε εκείνη την ομάδα χωρών β' κατηγορίας, που δεν αναγνωρίζουν τα ανθρώπινα δικαιώματα. Για παράδειγμα, αμφισβητείται ο θεσμός του γάμου, χαρακτηρίζεται συντηρητικός, παροχημένος, ότι δεν αφορά κάποιους κτλ. Ειδικότερα οι νέες γενιές δεν θέλουν να εμπλέκονται καν σε μια τέτοια συζήτηση. Από την άλλη, παίρνει συνεχώς άλλες μορφές, το συμφώνο συμβίωσης, η επέκταση στα ΛΟΑΤΚΙ ζευγάρια. Είναι σαν να επανεφευρίσκεται ο γάμος, να βάζει καινούρια μορφή, ώστε να προσελκύει περισσότερους ανθρώπους. Βέβαια, γιατί ο γάμος σε συμβολικό επίπεδο, ας πούμε, η τελετή, γιατί μπορούσε να γίνει και σύμφωνο συμβίωση ή μια άλλη νομική ρύθμιση, είναι ότι αναγνωρίζει ότι κάποιες ζωές και κάποιες σχέσεις συντροφικότητας έχουν την ίδια αξία με οποιαδήποτε άλλη. Πώς γνωριστήκαμε. Δύο πολύ καλές μας φίλες, προξενιό, κανονίσανε ένα δείπνο που μας καλέσανε μαζί μας. Και το αστείο μας είναι ότι η κάθε μία από τις φίλες μας ήξερε από μία λεσβία στην Αθήνα και αποφάσισε να τη συστήσει μπάσκετ τους κάτι. Και 7 χρόνια αργότερα, 7,5, είμαστε εδώ. Εγώ ήθελα από την πρώτη μέρα. Όχι. Όχι, απλά εγώ ήθελα και η Μαρίνα μου λέει πάντα σιγά και τι αλλάζει και δεν μου λέει τίποτα. Ήτανε κάτι το οποίο εγώ δεν είχα ιδιαίτερη ανάγκη να το κάνω, ώσπου μέσα στον κορονοϊό αρρώστησα και χρειάστηκε να πάω στο νοσοκομείο και εκεί ήταν η πρώτη φορά που είδαμε ότι διαδικαστικά υπάρχουν κάποια πράγματα τα οποία αν είσαι ένα ζευγάρι ομοφυλόφιλο δεν είναι τόσο εύκολα όσο έχει συνηθίσει ίσως. Και ήταν η πρώτη ένδειξη ότι
αυτό το επίσημο έχει κάποια σημασία εκτός της καθημερινότητας. Ότι δεν ήμασταν οικογένεια στα μάτια κανενός. Ότι δεν έχουμε καμία σχέση, καμία συγγένεια. Ενώ η ζωή μας ζούμε μαζί 7 χρόνια και στα μάτια της κοινωνίας είμαστε 2 ξένοι. Είχα δημιουργήσει μια σχέση οικογένειας, οπότε δεν νόμιζα ποτέ ότι το να την παντρευτώ θα αλλάξει αυτό το συναίσθημα. Το έκανε πολύ πιο βαθύ, πολύ πιο δυνατό. Μου έκανε τρομερή εντύπωση πόσο την επόμενη κιόλας μέρα αισθάνθηκα διαφορετικά για μας ως οικογένεια. Τα μοιραζόμαστε με τους ανθρώπους γύρω μας, οπότε και αυτό το να είσαι ομοφυλόφιλος και να είσαι ευρέως. Εγώ έχω 2 μειονότητες. Υποφέρω, μπορεί να ακούγεται μεγάλη λέξη, αλλά όταν μεγαλώνεις παιδάκι στην Ελλάδα, δεν είναι εύκολο ούτε το ένα ούτε το άλλο. Χωρίς να είμαι θρήσκα, χωρίς να πιστεύω και τέτοια. Ήταν πολύ συγκινητικό που βάλαμε μέσα και λίγο από τη δική μου την παράσταση. Σπάσαμε το ποτήρι, αλλά κάναμε και χριστιανικά, ξέρω, τις βέρες μας αλλάξαμε. Ναι, εγώ θεωρώ ότι απλά πρέπει να έχουμε ίσα δικαιώματα στα πάντα. Δηλαδή, ούτε καν να ξεχωρίσω ότι εμείς να μπορούμε να υιοθετούμε και οι άλλοι να μπορούν ή να μπορούν και εμείς να μην μπορούμε. Ούτε το ένα ούτε το άλλο. Ό,τι ισχύει για όλους, να ισχύει και για μας. Αυτό. Δηλαδή, δεν θέλω και προνομιακά. Όχι, η αλήθεια είναι ότι θα μπορούσε να είναι λίγο πιο προνομιακό, γιατί όταν είσαι 2 άτομα ίδιου φύλου, είναι πιο δύσκολο να κάνεις παιδί χωρίς να βρεις άλλο τρόπο. Οπότε, ναι, ίσως θα το έκανα και πιο προνομιακό. Αν θεσμοθετηθεί ο γάμος στην Ελλάδα, ετοιμάσου. Κάτι, να μην κάνουμε κάτι εκεί, το κατητής του. Ναι. Λέμε παντρεύτηκα. Το παντρεύτηκα σημαίνει ότι κάτι έγινε και τελείωσε και δίνει μια αίσθηση μονιμότητας, σταθερότητας από εδώ και πέρα. Παντρεύτηκα. Σαν ήταν το τέλος. Και ίσως όχι το τέλος, αλλά η αρχή μιας μονιμότητας, η αρχή μιας επίπεδης κατάστασης, στην οποία δεν χρειάζεται πια να κάνω τίποτα, γιατί παντρεύτηκα. Μπορώ να προσθέσω κάτι. Απλώς στο γάμο είναι πολύ σημαντικό σε αυτή τη συζήτηση να μην ξεχάσουμε αυτή τη βιομηχανία θεάματος που ξεκινάει από τα μυθιστορήματα, τον κινηματογράφο, με τα οποία όλα έχουμε μεγαλώσει, με ένα έρωτα που πάει σε ένα γάμο και μετά we live happily ever after, αλλά αν έχεις μεγαλώσει με το παντρεμένοι με παιδιά, έχεις άλλα πρότυπα. Σου λέει στα ταχτοπούτα happily ever after. Τη φίλη σου ο πρίγκιπας παντρευτήκανε. Σου έδειξε κανείς τη ταχτοπούτα 3 χρόνια μετά που μεγαλώνει τα παιδιά και πλένει ρούχα και πρέπει να πάει στη δουλειά και... Οι γυναίκες αρχίζουν να βλέπουν ότι έχουν εναλλακτικές. Δεν χρειάζονται έναν άντρα σώνει και καλά για να υπάρχουν στον κόσμο ή για να ζουν μια καλή ζωή. Επίσης, πάρα πολλές γυναίκες, οι μαμάδες μας, οι γιαγιάδες μας, παντρεύονταν όχι απαραίτητα επειδή θέλαν να παντρευτούν, αλλά δεν είχαν καμία εναλλακτική. Και δυστυχώς το βλέπουμε ακόμα και σήμερα. Γυναίκες που επιλέγουν να φύγουν από έναν κακό γάμο, έναν άσχημο γάμο, καταλήγουν δολοφονημένες από τον σύζυγο, επειδή ακριβώς εκείνος θεωρεί ότι που πας, είσαι η ιδιοκτησία μου. Σύμφωνα με την ετήσια έκθεση για τη βία κατά των γυναικών της Γενικής Γραμματείας Ισότητας και Ανθρωπίνων Δικαιωμάτων, το 2022 καταγράφηκαν στην αστυνομία 10.131 καταγγελίες, αυξάνοντας το ποσοστό των καταγγελιών σε 137,6%. Το 31,7% των δραστών ήταν οι σύζυγοι, το 13,5% οι σύντροφοι, το 7,3% οι πρώην σύντροφοι και το 6,8% οι πρώην σύζυγοι. Σύμφωνα με έκθεση του ΟΗΕ, το 2021 καταγράφηκαν περίπου 45.000 γυναικοκτονίες από μέλη της οικογένειας ή συντρόφους, ενώ το 2022 οι γυναικοκτονίες αυξήθηκαν σε περίπου 49.000. Παλαιότερα, ακόμα και ο βιασμός μέσα στο γάμο δεν ήταν ποινικό αδίκημα, γιατί θεωρείται ότι έχουμε τη γενική συνένεση του γάμου, που είναι μια έννοια που καλύπτει όλες τις δραστηριότητες του ζευγαριού και δεν θα κάτσουμε να δούμε στο μικροσκόπιο αν ανα πάσα στιγμή η σύζυγος επιθυμεί να κάνει σεξ με τον σύζυγο. Αυτό φυσικά, όπως καταλαβαίνετε, ήταν μια πολύ βαριά περίπτωση παραβίασης ανθρώπινων δικαιωμάτων μέσα στο γάμο,
Από το 2006, από το νόμο του 2006 και μετά, για την ενδοοικογενειακή βία, προβλέπεται ότι και μέσα στο γάμο πρέπει να υπάρχει η ειδική συνένεση για σεξουαλικές πράξεις, γιατί οτιδήποτε άλλο είναι βιασμός. Στην πραγματικότητα όλες αυτές οι μορφές συμβίωσης, και ο γάμος και το σύμφωνο συμβίωσης, αλλά και η ελεύθερη συμβίωση, στον πυρήνα τους βασίζονται στη συνένεση. Δηλαδή στη συμφωνία δύο ενήλικων ανθρώπων ότι έχουν αποφασίσει να ζήσουν μαζί και να μοιραστούν τη ζωή τους. Όποια μορφή και να έχει αυτή η συμβίωση από νομικής πλευράς, όποιο νομικό προκάλημα και να της δώσουμε, όταν λείπει το στοιχείο της υπόσχεσης αυτής, τότε καταλαβαίνουμε ότι τα πράγματα δεν θα πάνε καλά στην πραγματικότητα. Όση νομοθεσία και να προσθέσουμε, όσα συμβόλαια και να υπογράψουμε, αν μέσα στην ψυχή δεν υπάρχει η αμοιβαία υπόσχεση, όλα τα υπόλοιπα είναι τυπικά. Εγώ αυτό που θα ήθελα να μιλήσω από τη δική μου πλευρά που είμαι μονογονέας, ότι ξεχνάνε, δηλαδή υπάρχει το διαζύγιο, αλλά ξεχνάνε ότι αμέσως μετά δημιουργείται μια καινούρια οντότητα, πολιτική οντότητα που έχει λίγο εξαφανιστεί, που λέγεται μονογονές. Υπάρχουν πάρα πολλές μονογονεϊκές οικογένειες που δεν ξέρουμε πώς ζουν αυτοί οι άνθρωποι και με ποιο τρόπο. Πολλοί δεν χωρίζαν, στη δική μου την έρευνα, δηλαδή χωρίζανε, αλλά μέναν στο ίδιο σπίτι, συγκατοικούσανε. Κάποιοι μιλούσαν γι' αυτό ανοιχτά, κάποιοι δεν μιλούσαν. Ακριβώς γιατί δεν μπορούν να συντηρηθούν δύο νοικοκυριά με παιδιά. Χωρίς να θέλω να είμαι η απεσιόδοξη της παρέας, αλλά ξέρετε ότι όλοι λένε πως ο γάμος τελικά σκοτώνει τον έρωτα. Το οποίο δεν ξέρω εσείς αν θα λέγατε ότι είναι μεγάλο κομμάτι ενός γάμου, ή πόσο σημαντικό, ή πόσο ρόλο μπορεί να παίξει. Το να πεθάνει είτε ο έρωτας, είτε το σεξ. Αν νόμιζα να πεθάνει ο παρτενέρ. Σε βγάζει από τη δύσκολη θέση να πάρεις διαζύγιο. Και ούτε να τρέξεις στα δικαστήρια, ναι. Οκ, συγγνώμη. Παραμιλάω τώρα. Ο γάμος σαν γάμος ποτέ δεν ήταν, νομίζω και πολιτισμικά λίγο με καταδιώκει αυτό, ότι ήταν και οι γονείς έτσι λίγο αριστερούλιδες στα 70's, οπότε το γάμο λίγο χεσμένο τον είχαμε σαν οικογένεια, που δεν το είχα και σαν παραδοσιακή δομή στο μυαλό μου. Τα παιδιά θεωρούσα γάμο. Τη συγκατοίκηση, όταν είσαι 25, ξέρω, αυτό θεωρούσα, δηλαδή ότι είναι μια μεγάλη 25-30, ότι είναι μεγάλη τομή, και στην ουσία η ουσιαστική δέσμευση είναι το πιτσιρίκι. Με την έννοια ότι αν έχεις μια business εκεί πέρα, ρε παιδί μου, με τον άλλο, μην τη διαλύσεις. Το σκέφτεσαι λίγο πριν τη διαλύσεις. Και το λέγαμε στην ομοτική μετασπασία χθες το βράδυ. Λέγαμε, ρε παιδί μου, αυτά για το πόσο μπορεί ο άλλος να σε ερεθίζει και πόσο να θες, να τον θέλεις ερωτικά και τέτοια μετά από κάποιο χρόνο που περνάει και πώς αυτό το πράγμα ισχύει. Μου έλεγε Σπασία ότι θα ήταν ωραίο να είμαστε μόνο γκόμενοι. Να μην είμαστε, ξέρω εγώ, να μην έχουμε όλο το σύστημα. Και είπαμε μετά ότι αν είμαστε μόνο γκόμενοι, υπάρχουν πάρα πολλές περιπτώσεις που δεν θα αντέχαμε τον άλλον. Θα είχαμε φύγει. Τα πιτσιρίκια είναι ένα έρμα. Σε κρατάνε κάτω και έτσι νομίζω ότι αν έχεις την ευκαιρία να δώσεις μια σχέση που εξελίσσεται, μια δεύτερη ή τρίτη ευκαιρία, τη δίνεις. Ή ξέρω εγώ, μετά περνάει μια εβδομάδα και τα πράγματα είναι καλά. Δεν είναι τόσο άσχημα όσο ήταν εκεί που λέγες δεν πάει άλλο, θα χωρίσω, θα φύγω, ξέρω εγώ, ή ότι πόσο άσχημα είναι τα πράγματα ή δεν συνεννοούμαστε κτλ. Ξέρεις, έχεις εναλλαγές συνέχεια. Νομίζω ότι είναι ένα ποδάρι του overparenting, αυτής της αίσθησης που έχουμε οι μεσοαστοί, ας πούμε, και οι αστεί, κάπως να κάνουμε όλο και καλύτερα πράγματα για τα παιδιά, όλο και περισσότερα πράγματα για τα παιδιά. Είμαστε στραμμένοι τελείως προς το γονεϊκό. Δεν εξασφαλίζονται χρόνοι για να είναι το ζευγάρι μόνο του, για να έχεις μια διάδραση τέτοια, η οποία σημειωτέων δεν έρχεται και αμέσως, ρε παιδιά. Δεν γυρνάς το κουμπί δηλαδή με το που έχεις αφήσει τα παιδιά και κάτι γίνεται. Πρέπει να περάσουν, ξέρω εγώ, σε κάποιους λίγες ώρες, σε κάποιους λίγες μέρες για να γίνει. Είναι ένας χρόνος που δεν τον εξασφαλίζει η γενιά μας, νομίζω, στα ζευγάρια. Όταν περνάει και τα χρόνια και το σωματικό λίγο ατονεί και είναι πιο εγκεφαλική διαδικασία, ότι πρέπει να τροφοδοτείς την κεφάλα σου με το γιατί ο άλλος είναι ενδιαφέρον για να θες να κάνεις σεξ μαζί του. Και είναι δύσκολο αυτό να γίνεται σε ένα περιβάλλον επαναλαμβανόμενο που είναι γεμάτο με υποχρεώσεις. Πρέπει να τον δεις λίγο πιο ελεύθερο τον άλλον, σε κατάσταση διασκέδασης για να τον ποθήσεις. Και να σε ποθήσει, να λειτουργήσει αυτό το πράγμα. Σε αιχμαλωσία δεν αναπαράγονται οι άνθρωποι που λένε. Είναι η προσέγγιση μου στο σπίτι με παιδιά.
Οι γονείς ασχολούνται πάρα πολύ με τα παιδιά. Περνάνε χρόνο μαζί. Ο χρόνος που περνούν όχι μόνο μητέρες και πατεράδες με τα παιδιά έχει αυξηθεί γύρω στα 300% σχέση με τη δεκαετία του 60. Από πού φεύγει αυτός ο χρόνος? Από τον ύπνο και από τη σχέση του ζευγαριού. Οπότε, ενώ έχουμε γαλουχηθεί ότι το να κάνει ένα ζευγάρι παιδιά είναι μια από τις πιο ευτυχείς στιγμές της σχέσης τους και θα φέρει ένα ζευγάρι κοντά, στην πράξη όλες οι έρευνες δείχνουν ότι η γέννηση ενός παιδιού λειτουργεί καταστροφικά για τη σχέση. Είναι μια απειλή. Και μάλιστα μια απειλή ένας δούριος ύπος που έρχεται σαν δώρο και βλέπω ζευγάρια ως ψυχοθεραπευτής σχέσεων που μου έρχονται εμένα, έχουν να περάσουν χρόνο μαζί 4 χρόνια, 5 χρόνια, μεγαλώνοντας τα παιδιά τους. Αγαπιούνται, αλλά η αγάπη πλέον είναι θεωρητική. Η μόνη επαφή που έχουν μέσα στην ημέρα για χρόνια ολόκληρα είναι να συνεννοηθούν για τις υποχρεώσεις τους. Αυτό δεν είναι συντροφική σχέση, είναι μια ενίοτε άριστη συνεργατική σχέση. Οπότε θα αναζητήσω τον έρωτα εκτός σχέση, εκτός γάμου. Στην ουσία, ένα μόνο πράγμα μας μοιάζει στη μια συντροφική σχέση. Αν τη λύσουμε δηλαδή κάθε καυγά, στο τέλος της ημέρας αυτό που μας νοιάζει πάντα κάθε φορά είναι να νιώσουμε, να εισπράξουμε ότι είναι εδώ για μένα ο σύντροφός μου, μπορώ να βασιστώ πάνω του. Μ' αγαπάει, για να το πούμε με ένα πολύ απλό τρόπο, θα μιλάει για ένα παιδάκι. Αν πάρουμε μια τέτοια αρνητική απάντηση μέσα από διάφορες αφορμές, το γεγονός ότι π.χ. δεν κατέβασε τα σκουπίδια ή αφήνει το ντουλαπάκι του μπάνιου ανοιχτό, πάει να πει ότι δεν με αγαπάει, γιατί το έχω πει τόσες πολλές φορές. Και επειδή ακριβώς είναι πολύ απειλητικό να νιώσουμε ότι δεν είναι εδώ για μένα ο σύντροφός μου, θα αντιδράσουμε με όποιο τρόπο έχουμε στη φαρέτρα μας. Είχα γράψει ένα μυθιστόρημα, το Love Forever Och, για μια δυστοπία για το τι θα γινόταν αν ο έρωτας κρατούσε για πάντα. Αν λοιπόν είχαμε αυτό το έντονο πάθος που έχουμε στην αρχή μιας γνωριμίας με ένα άτομο, δεν θα υπήρχε πολιτισμός, δεν θα ασχολιόμαστε με τίποτα άλλο. Γιατί όταν είμαστε τόσο έντονα ερωτευμένοι στην αρχή και κάνουμε σεξ σαν τα κουνέλια, δεν κάνουμε τίποτα άλλο στη ζωή μας. Οι νέες σχέσεις είναι επικίνδυνες, κινδυνεύουμε, δεν τον ξέρουμε τον άλλον άνθρωπο. Μ' αγαπάει, με θέλει, θα κρατήσει αυτό το πράγμα. Έχει μια ένταση όλο αυτό το πράγμα, έχει αδρεναλίνη. Αυτό θα μας τρέλαινε να με κρατούσε για πάντα. Αυτό που βλέπουμε σε νεότερες γενιές, κυρίως από την Gen Z, αλλά νομίζω και οι millennial το έχουμε, είναι η άνθηση των πιο ανοιχτών σχέσεων, ότι φεύγει λίγο η μονογαμία. Υπάρχουν νομίζω μεικτές σκέψεις και αντιδράσεις και το κάθε ζευγάρι το βλέπει διαφορετικά, αλλά έχω ακούσει πολλά ζευγάρια να λένε ότι έχει βοηθήσει στην πράξη το γεγονός ότι κάπως έφυγε η δέσμευση της μονογαμίας. Άσχετα αν το κάνουν ή όχι, το βάζουν στο τραπέζι, το συζητάνε, που είναι μια διαφορά από το παρελθόν. Και προσπαθούν να διαχωρίσουν τη συντροφικότητα από τη σεξουαλική ζωή. Δεν θα έβλεπα τον εαυτό μου παντρεμένο, σε αυτή τη στιγμή τουλάχιστον. Καλά, βέβαια, εγώ λόγω της ταυτότητάς μου ως queer άτομο είναι και λίγο δύσκολο, βασικά αδύνατο να παντρευτώ στην παρούσα φάση. Οπότε ναι, αλλά και να μου ερχόταν αυτή η δυνατότητα, δεν θα το επέλεγα. Δεν ξέρω. Υπάρχει μια όψη της έννοιας του γάμου που με διασκεδάζει και υπάρχει και μια όψη που μου προκαλεί απέχθεια. Ναι, θα το πω έτσι. Δεν μπορώ να με φανταστώ παντρεμένη. Θα ήθελα να μπορώ να με φανταστώ όμως. Θα μου δίνει μια ελπίδα. Αλλά δεν μπορώ να με φανταστώ. Ίσως και επειδή η μαμά μου δεν παντρεύτηκε ποτέ, το είχα λίγο σαν παιδάκι ότι θα ήθελα να παντρευτώ. Και πήγα και σε διάφορους γάμους και τα τελευταία χρόνια και βλέποντας το ζευγάρι και τη σχέση που είχαν, φαινόταν λες και παντρεύονται και για να πάρουν μετά διαζύγιο, ας πούμε. Άρα γιατί το κάνεις όλο αυτό? Εγώ πιστεύω πως ναι, προωθείται έτσι ο γάμος στα διάφορα, ακόμα και σε παιδικά και σε τέτοια δηλαδή παιχνίδια. Και ίσως γι' αυτό, επειδή προωθείται εντάξει ο ετεροφιλόφιλος γάμος, ίσως queer άτομα τέλος πάντων να μην έχουν αυτήν την τόση θέληση, ας πούμε, τόση ανάγκη γι' αυτό, καθώς δεν έχει προωθηθεί και δεν τους έχει εμφυτευτεί, ας πούμε, νεαρή ηλικία. Εμένα, ας πούμε, η κοπέλα μου θέλει πάρα πολύ να παντρευτεί, για παράδειγμα, η οποία της αρέσουν μόνο οι γυναίκες. Και είναι κάτι το οποίο του θέλει πάρα πολύ. Και ας πούμε, εμένα μου κάνει μεγάλη εντύπωση. Οπότε δεν ξέρω, εγώ βλέπω δηλαδή μια λαχτάρα από την queer κοινότητα να διεκδικήσει πράγματα και από την άλλη από τους ανθρώπους που τους αρέσει το άλλο φύλο βλέπω μια απόσταση. Και νομίζω αυτό σημαίνει ακριβώς για αυτό το λόγο που είπες, γιατί υπάρχουν πάρα πολλές ταινίες
σειρές, όλα αυτά. Κυρίως όταν ήμασταν εμείς παιδιά, δηλαδή που βγαίνανε στα early 2000s, ας πούμε. Που ήταν full ότι η γυναίκα που πίνει κρασί με τις φίλες της και θέλει να παντρευτεί και να μείνει έγκυος και έχει μια δουλειά 9 με 5 και μετά πάει να μαγειρέψει για τον άντρα της. Και κάπως μας έχει κουράσει, νομίζω, όλο αυτό το πράγμα, πάρα πολύ. Αυτή την περίοδο στη ζωή μου, τον τελευταίο δηλαδή 1 χρόνο, δεν είμαι μονογαμικών και διατηρώσουμε και σχέσεις ανθρώπινες. Και παράλληλα να υπάρχει και η ερωτική επιθυμία και η ερωτική συνύπαρξη. Παρ' όλα αυτά δεν είναι ότι αισθάνομαι και μοναξιά αισθάνομαι και δυσφορία με τον εαυτό μου μπορεί να αισθανθώ. Δεν ξέρω πώς θα εξελιχθεί στην πορεία. Θα ήθελα πολύ εγώ σαν Αγγελική να μπορώ να βρω έναν άνθρωπο και να πω ότι έχω βρει τον άνθρωπό μου, αλλά δεν ξέρω αν υπάρχει καν αυτό το πράγμα. Όχι, δεν είναι απαραίτητο ένα άτομο μόνο. Δηλαδή αποκλειστικά από ένα άτομο να προέρχεται αυτή η αίσθηση της συντροφικότητας. Δέσμευση μου βγάζει κάτι αποπνιχτικό, ας πούμε. Μια υπόσχεση, ας πούμε, η οποία δεν πρόκειται να κρατηθεί. Κατά κάποιο τρόπο, ο απόϊχος της λέξης δέσμευση στο μυαλό μου είναι ότι ο άλλος έχει προσδοκίες από σένα. Και όταν ο άλλος έχει προσδοκίες από σένα, εσύ οφείλεις ότι πρέπει να κάνω κάτι. Πρέπει να προσφέρω κάτι. Και αυτό, κατά συνέπεια, δημιουργεί μια αποπνικτική ατμόσφαιρα μερικές φορές. Εγώ μερικές φορές, βασικά αρκετά συχνά λέω στον εαυτό μου, μακάρι να ήμουν OK με το να είμαι single. Οπότε, ναι, δεν πιστεύω ότι είναι κάποιο πρόβλημα. Ίσα-ίσα τον αισθάνεται κάποιο άτομο έτσι καλά με τον εαυτό του, χωρίς να βρίσκεται σε συνάρτηση με κάποιο άλλο άτομο. Πιστεύω ότι είναι κάτι αξιοσύλλευτο και κάτι έτσι ενδιαφέρον. Νομίζω οι φίλοι μας οι περισσότεροι είναι single. Ναι. Δηλαδή είναι κάτι που... Καλά, και εμείς. Εσύ πώς προσδιορίζεις, δηλαδή. Ναι, και εγώ δεν ξέρω πώς προσδιορίζουμε. Ως άνθρωπος και ατομικότητα που υπάρχει και... Συνυπάρχει. Αλλά ναι, νομίζω ότι είναι το συνηθισμένο πια να είσαι single, να είσαι μόνος σου ή μόνος σου. Παρατηρώ ότι μερικές φορές πλέον το να είσαι σε σχέση είναι το περίεργο. Δεν ξέρω, εγώ μιλώντας ως γυναίκα, για μένα είναι μεγάλο ταμπού το θέμα του γάμου, ακριβώς γιατί σαν φίλο έχουμε υποστεί όλη αυτή την καταπίεση και κάπως την απανθρωπίση, ότι δεν αντιμετωπιζόμασταν ως άνθρωποι, αλλά ως μέσο αναπαραγωγής. Και να πάει στο άλλο άκρο, ότι ρε παιδί μου, εγώ είμαι γυναίκα και επιλέγω να είμαι μόνη μου, γιατί θέλω να υπερασπιστώ το ρόλο μου ως γυναίκα στην κοινωνία. Θέλω κάπως να γράψω μια άλλη ιστορία. Οι άνθρωποι είμαστε ένα βαθιά κοινωνικό πλάσμα, υπερκοινωνικά όντα έχουμε χαρακτηριστεί. Έχουμε ανάγκη δηλαδή από το μαζί. Το ποια μορφή θα πάρει αυτό το μαζί εξαρτάται κάθε φορά από τον πολιτισμό στον οποίο υπάρχουμε, τα κρατέα αφηγήματα στον εκάστοτε πολιτισμό, και ένα από αυτά τα μαζί, ένα από τα πιο ισχυρά μαζί, είναι αυτό της συντροφικής σχέσης. Τα τελευταία 150 χρόνια μετά το ρομαντισμό δηλαδή, θεωρείται από τα πιο σημαντικά μαζί το να ενωθούμε σε μια σχέση ερωτική, συντροφική. Σε παλιότερες εποχές υπήρχε πάλι ο γάμος, αλλά δεν είχε το ίδιο περιεχόμενο. Ήταν ένα συμβόλαιο αμοιβαίας επιβίωσης. Δεν μπορούσε να υπάρξει ένας άνθρωπος εύκολα εκτός γάμου. Δεν επιβίωνε. Τον 20ο όμως και τον 21ο αιώνα ο γάμος έχει αλλάξει περιεχόμενο, έχει αλλάξει έννοια. Παντρευόμαστε επειδή έχουμε μεγαλουχηθεί να πιστεύουμε ότι στο γάμο, σε αυτή τη συντροφική σχέση, θα βρούμε το έτερο ήμισή μας, και εγώ αυτό το θεωρώ καλό, όμως έχουμε βάλει πάρα πολλές προσδοκίες πάνω στο γάμο. Ο σύντροφός μου δεν πρέπει μόνο να είναι ένας άνθρωπος που έχω ερωτευτεί και τον θέλω, αλλά πρέπει να είναι και ο καλύτερος μου φίλος, να με καταλαβαίνει, να έχουμε και τα ενδιαφέροντα, να κάνουμε το καλύτερο σεξ που έχω κάνει ποτέ στη ζωή μου, αυτό το σεξ να παραμείνει καταπληκτικό εφόρου ζωής. Δηλαδή, μετά από τόσες προσδοκίες, αν είναι δυνατόν ούτε εγώ να πληρώ αυτές τις προϋποθέσεις, ούτε φυσικά και ο εκάστοτε σύντροφός μου. Αυτή η συναισθηματική υπερεπένδυση στη συντροφική σχέση, στην πυρηνική οικογένεια, δεν είναι διαχρονική ούτε πανανθρώπινη. Και εγώ στα 20 μου μέχρι το 35 έλεγα δεν πρόκειται να παντρευτώ και δεν πρόκειται να κάνω παιδί. Εντάξει, μαμά, εντάξει, παιδί μου, και καλά κάνεις. Και κάτι άλλαξε. Οπότε οι άνθρωποι αλλάζουν οι σκέψεις, οι τρόποι, αλλάζουν όλα. Μπορούμε να κρατήσουμε πάντως ότι πρέπει να είμαστε ανοιχτοί στην αλλαγή. Οπότε νομίζω ότι είναι ένας καλός τρόπος για να κλείσουμε. Σας ευχαριστώ όλους πάρα πολύ. Ήταν πολύ μεγάλη χαρά μου που συζητήσαμε. Ευχαριστούμε πάρα πολύ που ήσασταν εδώ.